τελευταίες μέρες έχει να χτυπάσει που είναι λίγο περίεργο. Πρώτη φάση, τι γίνεται σε αυτό το gym. Μπρο, τι φάση, ακούμε ξέρω εγώ να φωνάζει και έχουν τρομάξει. Είσαι γυμναστής. Ναι, εδώ πέρα δουλεύω. Ξέρεις, δεν έχει αρκετά κιλά το γυμναστήριο, φίλε, κάτι πρέπει να κάνεις. Ναι, το έχεις βάλει τον πρεσβευτή εδώ πέρα πάνω. Τι Φίλε, φάση. Τι να κάνω, δεν έχει κιλά, κάτι πρέπει να βρω κι εγώ. Κανείς δεν το χρησιμοποιεί έτσι κι αλλιώς, χρήσιμο το κάνω. Έξυπνο δεν είναι. Πώς το θέτεις είναι έξυπνο, ναι. Στα λόγια μου έρχεσαι, Είναι εσύ όντως. και εσύ νόημο παιδί είσαι. Ναι, Κατάλαβες. ναι, ναι, είναι Πόσα κάνεις, πες μου λίγο, πόσα κάνεις πάγκωση. Πόσα κιλά είσαι, έτσι. Είμαι 95 κιλά. Στα max μου, ας πούμε, κάνω. Τουλάχιστον 95. Μην μου πεις καμιά μαλάκια. Ας πούμε 100 για μία. Τα λίγα είναι, αλλά εντάξει, δηλαδή για μένα λίγα, για σένα δεν ξέρω. Εγώ κάνω 150 ρε φίλε για 10 επαναλήψεις. Δεν είναι καλά σαν βολικάκια, κατάλαβες. Ναι, φίλε. Ναι, γι' αυτό σου λέω πιο πολλά κιλά το γυμναστήριο, πιο πολλά κιλά. Ναι, κατάλαβα. Ναι, έτσι, αυτό. Κάνει λίγο άκρη γιατί. Ναι, μπρο, sorry. Μαλιστής, ναι. Ναι, sorry. Εντάξει, γενικά το γυμναστήριο δεν έχει και πάρα πολλές ελπίδες. Θα καταστραφεί.